Αγαπητοί φίλοι και φίλες του Amazing Greek Pics, γεια σας. Άλλο ένα επεισόδιο ξεκινάει και αυτή τη φορά για να εξερευνήσουμε ένα φάρο κοντά στην Πάτρα, ο οποίος είναι στο Δρέπανο, 195 χιλιόμετρα από την Αθήνα και γύρω στα 15 χιλιόμετρα από την Πάτρα. Ένας εξαιρετικός φάρος και ένα πάρα πολύ όμορφο μέρος, τόσο για τις φωτογραφίες σας, για τα μπάνια σας το καλοκαίρι και για να χαλαρώσεις. Οπότε πάμε να δούμε τι μπορεί να μας δώσει φωτογραφικά, αλλά και να χαζέψουμε το τοπίο. Είμαστε στη μεγάλη της σύραγγα, πριν φτάσουμε στο φάρο, 3,5 χιλιόμετρα. Δεν ξέρω αν είναι και οι μεγαλύτερες στην Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά θα το ψάξω για να δούμε. Βαρέθηκα να είμαι στη σύραγγα. 3 χιλιόμετρα μείνανε και παίρνουμε την έξοδο για Δρέπανο, όπου θα δούμε και μπροστά μας το φάρο μετά από λίγο. Ακριβώς όπως μας είπε το GPS, σε 800 μέτρα, 350 τώρα, Δρέπανο. Στα δεξιά το γράφει και η πινακίδα, δεν νομίζω ότι θα το χάσετε με τίποτα. Παντού διόδια ρε παιδιά, αυτό το πράγμα με το διόδιο, δηλαδή κάντε το όπως στην Ιταλία, βάλτε ένα στο τέλος και να... Μείνετε δεξιά στη διχάλα. Βάλτε ένα στο τέλος και να σε χρεώνει γενικά για όλη την διαδρομή. Δηλαδή κάθε 20 χιλιόμετρα σε 600 μέτρα στρίψτε αριστερά. Σε 600 μέτρα στρίβουμε αριστερά, όπως λέει και εδώ η κυρία. Πίσω μας ο φάρος του Δρέπανου κατασκευάστηκε το 1880 και καταστράφηκε επί κατοχής από τους Γερμανούς. Το 1945 ξαναλειτουργήσε και δόθηκε στην ασφάλεια της ναυσιπλοείας. Την εποπτεία του και τη συντήρησή του την έχει το πολεμικό ναυτικό. Στο συγκεκριμένο σημείο οι ανέμοι δίνουν και παίρνουν. Έτσι το προτιμούν πάρα πολλοί κόσμος τόσο για kitesurf όσο και για windsurfing. Ο φάρος έχει θέα τη γέφυρα του Ρίου Αντιρίου και μπροστά του έχει ένα μονοπάτι, μία ξέρα, η οποία ονομάζεται μονοπάτι της Παναγιάς και είναι γύρω στα 100 με 200 μέτρα μέχρι μία σημαδούρα. Εξαιρετικό για την φωτογραφία, θα μπορούσαμε να κάνουμε έτσι πολύ όμορφα πράγματα. Δυστυχώς όμως λόγω θαλασσοταραχής την ακούτε εδώ πέρα μανιασμένη, ορίεται, δεν μπορούμε να προσεγγίσουμε γιατί είναι καλυμμένη η ξέρα, οπότε θα κοιτάξουμε να δούμε τι μπορούμε να βγάλουμε εδώ σε αυτό το όμορφο τοπίο. Πάμε να δούμε. Φωτογραφικά έχει ένα σύρμα εδώ μπροστά και δεν μπορείς εύκολα, δεν ξέρω πώς μπορείς να το αφαιρέσεις. Παρ' όλα αυτά θα στήσουμε ένα τρίποδο, έχει έντονα σύννεφα, μήπως μπορέσουμε να βγάλουμε ένα long exposure. Πάμε να δούμε. Ένα κέρμα είναι πάντα χρήσιμο ώστε να σφίγγεις το plate σου. Βάζουμε 16-28 πάνω. Μανιασμένη θάλασσα. Ωραία χρώματα. Σημερινό tip,
Όταν έχεις να φωτογραφίσεις κάτι ψηλό, ένα μεγάλο πύργο, ένα φάρο καλή ώρα, μην πηγαίνει συνέχεια από μπροστά του. Δώσε μία αγωνία, δώσε μία διαφορετική ματιά, πάρ' το από τη γωνία τον φάρο που θες να βγάλεις ή το αντικείμενο του ενδιαφέροντος. Πάντα δηλαδή μία μετοπική αντίληψη είναι λίγο πιο φτωχή σε σχέση με μία διαγώνια. Πάμε να βγάλουμε άλλη μία εικόνα. Τι λέτε? Θα χαμηλώσουμε τώρα τρίποδο. Η φωτογραφία είναι μια τέχνη πάρα πολύ δημιουργική και μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Δεν χρειάζεται να μένεις μόνο στις selfies ή μόνο σε πράγματα κοινότυπα. Ανακαλύψαμε άλλον έναν προορισμό για τα τοπία σας και για τις φωτογραφίες σας, αλλά και έναν προορισμό ο οποίος είναι εξαιρετικός για φωτογραφικό υλικό. Σε λίγο, έτσι όπως βλέπω, θα μας πάρει θάλασσα, οπότε το επεισόδιο εδώ τελειώνει. Γράψτε μας στα σχόλια αν θέλετε άλλους προορισμούς που θέλετε να επισκεφτούμε, τι σας αρέσει από την κοινότητά μας, τι θέλετε να αλλάξουμε και μέχρι την επόμενη φορά, stay creative.